Σπάνια. Λοιπόν, υπάρχει ένα πρόγραμμα, το Taxi Stars, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, το οποίο τρέχει σε 9 χώρες, αν δεν κάνω λάθος. Στην Ελλάδα το τρέχει η εταιρεία Μίλιτος, αναδυόμενες υπηρεσίες και τεχνολογίες, και έχουμε τον Κυριάκο Λίγκα, ο οποίος είναι συντονιστής του προγράμματος στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής, να μας μιλήσει λίγο για τα ευρήματα από την έρευνα που έγινε, για ένα επάγγελμα το οποίο έχει πολύ μεγάλη σχέση και με τον τουρισμό. Καλό μεσημέρι. Γεια σας. Γεια σας. Δεν ξέρω αν αυτά που είπα είναι καλά παραδείγματα, δηλαδή αντιπροσωπευτικά, αλλά υπάρχουν και πολλά άλλα, φαντάζομαι, και τα έχετε βρει μέσω της έρευνας. Ναι, τώρα για αυτή τη σχέση αγάπης μίσους μεταξύ Ελλήνων πολιτών και ταξιζίδων, ναι, νομίζω ότι υπάρχει. Μια μικρή διόρθωση να κάνω, είναι 8 οι χώρες που συμμετέχουν. 8 και όχι 9. Έχουμε ένα έτσι, ενδιαφέρον μείγμα ευρωπαϊκού βορρά και νότου. Δηλαδή έχουμε μέσα την Κύπρο, την Ελλάδα, την Ιταλία και την Ισπανία, ας το πούμε, από τον ευρωπαϊκό νότο, και έχουμε μέσα στην κοινοπραξία και Γερμανία, Αυστρία, Βέλγιο, Φινλανδία. Φιλανδία. Ναι, Φινλανδία. Δεν έχω μπει σε ταξιτζή στη Φιλανδία, δεν έχω μπει, αλήθεια είναι. Ο σκοπός αυτού του έργου είναι αυτό που είπατε, δηλαδή να κάνει μια απαρχή, ώστε πάνω στην οποία θα μπορούσε να συγκροτηθεί, ας πούμε, ένα εκπαιδευτικό μοντέλο για το συγκεκριμένο επάγγελμα. Μάλιστα. Τι έχουν βρεθεί, τι ζητήματα, για να πάμε στο μενού τώρα. Να πάμε στο μενού. Αυτό είναι και το καινοτομικό στοιχείο της έρευνας, δηλαδή εμπλέκουμε κατά κάποιο τρόπο αυτούς που εντός εισαγωγικών θέλουμε να εκπαιδεύσουμε, να το πω έτσι, εξ αρχής τη συγκρότηση αυτού του εκπαιδευτικού υλικού. Δηλαδή, με λίγα λόγια, σε όλες τις χώρες βγήκαμε έξω, να το πω έτσι, να ρωτήσουμε τους ταξιτζίδες, αλλά και ειδικούς στον χώρο, ξέρω εγώ, της επαγγελματικής κατάρτισης, στον χώρο των μεταφορών, τι ακριβώς, δηλαδή πώς ακριβώς βλέπουν τη διαβίου εκπαίδευση στο επάγγελμά τους, ποιες είναι οι ανάγκες τους ή με ποιο τρόπο θα μπορούσαν να εμπλακούν σε κάτι τέτοιο. Τα βασικότερα ευρήματα που είχαμε από όλες τις χώρες, δηλαδή αυτά που τα βλέπουν να είναι κοινά σε όλες τις χώρες, είναι ότι όλοι διαπιστώνουν ως επαγγελματίες οδηγοί ταξί ότι υπάρχει έλλειψη σε θεσμικό επίπεδο όσον αφορά την εκπαίδευση. Σε άλλες χώρες λιγότερο, σε άλλες χώρες περισσότερο. Στην Ελλάδα, ας πούμε, δεν υπάρχει κάποιο θερμοποιημένο μοντέλο εκπαίδευση για το επάγγελμα. Πας σε μια σχολή οδηγών, παίρνεις το επαγγελματικό δίπλωμα, περνάς κάποιες πολύ στοιχειώδεις εξετάσεις και γίνεσαι επαγγελματίας οδηγός ταξί. Θέλουν να εκπαιδευτούν, αυτό είναι σημαντικό, θεωρούν δηλαδή την εκπαίδευση απαραίτητη. Και επειδή τώρα το πρόγραμμα στοχεύει να φτιάξει ένα εκπαιδευτικό υλικό το οποίο να το πω έτσι, συνάδει με την επαγγελματική του καθημερινότητα, δεν μπορεί να πει σε ένα οδηγό ταξί, κοίτα, πάρκαρε το ταξί και πήγαινε 4 φορές την εβδομάδα το απόγευμα από τις 5 μέχρι τις 9 να κάνεις μάθημα. Προφανώς δεν το κάνει κανένας. Ναι, γι' αυτό και έχουμε... Αυτός δεν έχει καμιά καθηγήτρια της προκοπής. Ούτε τότε. Αυτό δεν το αναζητήσαμε στην έρευνα. Αν βάλτε το καφέ να δείτε. Γι' αυτό και θέλουμε να κάνουμε ένα εκπαιδευτικό υλικό το οποίο είναι αρκετά μοντέρνο, να το πω έτσι, να μπορεί κάποιος με πολύ εύκολο τρόπο μέσα από την τεχνολογία, βλέπουμε το πώς εισχωρεί γενικά στον τρόπο επικοινωνίας μας η κινητή τηλεφωνία, ειδικά με τα smartphones, με τα tablets κτλ. Μπορεί να έχει κάποιος μικρά βιντεάκια γρήγορα, ώστε να μπορεί ο επαγγελματίας οδηγός ταξί, στην αναμονή που κάθεται στο αεροδρόμιο, αντί να κάθεται στην καφετέρια και να κάθεται στην καφετέρια και να καπνίζει και να πίνει και να κουβεντιάζει και με τους άλλους τα θέματα της δουλειάς, να μπορεί να εκπαιδεύεται, έτσι δεν είναι? Ας πούμε, κάτι τέτοιο. Ή στην πιάτσα έξω από το μετρό. Αυτό που μας ζητήσαν, να το πω έτσι, είναι ότι από τη στιγμή που θα φτιαχτεί κάτι τέτοιο, αρκεί να είναι εύκολο στη χρήση, να μπορεί κάποιος να το παρακολουθεί χωρίς να μπαίνει πολύ βαθιά, να διαβάζει σελίδες, να διαβάζει βιβλία, να πάτα αυτό το μενού, πάτα το άλλο κουμπί. Να είναι κάτι πολύ εύκολο, σαν να χειρίζεσαι ένα DVD, να το πω έτσι, να μπορεί να δεις ένα μικρό βιντεάκι. Πότε θα είναι έτοιμο αυτό το εγχειρίδιο? Τώρα, αυτή τη στιγμή ουσιαστικά έχει ολοκληρωθεί η έρευνα, το έργο είναι τριετές, που πάει να πει ότι λύγει το φθινόπωρο του 2015. Η επόμενη φάση είναι θα περάσουμε να εντοπίσουμε ποιο ακριβώς είναι αυτό το εκπαιδευτικό, όπως μας το ζήτησαν και όπως είχαμε στο μυαλό μας, δηλαδή ένα συνδυασμός αυτών των δύο πραγμάτων, ώστε στη συνέχεια να μπορεί να υλοποιηθεί σε τεχνικό επίπεδο.
Δηλαδή, η τελική του μορφή, επειδή τους εμπλέκουμε τους επαγγελματίες οδηγούς ταξί εξ αρχής στο πρόγραμμα, θα τους παρουσιάσουμε την ιδέα, θα τους ξαναπαρουσιάσουμε και το τελικό υλικό. Δηλαδή δεν θα έρθουμε στη λήξη και θα τους πούμε φτιάξαμε αυτό για σας, πάρτε το, μπορείτε να εκπαιδευτείτε. Γιατί πολύ απλά θα γίνει. Οπότε από το 15 και μετά, από το 15 και μετά θα έχουμε. Μέχρι το 15 θα έχει βγει. Μέχρι το 15 θα έχει βγει. Μέχρι το 15 θα έχει βγει. Δηλαδή τα στάδια της υλοποίησης της τεχνικής, να το πω έτσι, είναι μέσα στο 2014. Για ξένες γλώσσες τέθηκε ερώτημα. Για ξένες γλώσσες δεν το συμπεριλαμβάνει αυτό το συγκεκριμένο εκπαιδευτικό υλικό. Είναι όμως μια προοπτική, και αυτό είναι και το νόημα αυτών των προγραμμάτων διαβίου εκπαίδευσης Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ότι θέτουν βάσεις. Θέτουν βάσεις που σημαίνει ότι με την στήριξη του προγράμματος μπορεί αυτό να αξιοποιηθεί με ποικίλους τρόπους. Δηλαδή να ενταχθεί και άλλο και διαφορετικό υλικό, να μπορεί ίσως να προσαρμοστεί σε πρόσωπο με πρόσωπο εκπαίδευση, να μην είναι δηλαδή άτεκτο και σκληρό και μη προσαρμόσιμο. Να μπορεί δηλαδή να φτιαχτεί μια βάση την οποία κάποιος μπορεί να την εκμεταλλευτεί, εκπαιδευτικοί οργανισμοί, η ΕΚ για παράδειγμα στη χώρα μας, δημόσια ιδιωτικά, και να το προχωρήσουν. Μάλιστα. Κυριάκο, να σε ευχαριστήσω, να ευχηθούμε καλή συνέχεια στο πρόγραμμα και είναι πολύ σημαντικό, διότι το επάγγελμα του ταξιτζή πολύ παλιότερα που υπήρχαν και δουλειές το έκαναν ως δεύτερη δουλειά. Τώρα ούτε και σαν πρώτη δεν μπορούμε να το κάνουν, γιατί υπάρχει τρομερή δηλαδή ανεργία, έχει πέσει και η κίνηση. Αλλά το θέμα τώρα είναι. Σε πάνε και παντού, δηλαδή δεν έχουν θέμα, σε πάνε και μια απόσταση μικρή. Το θέμα είναι να είναι σωστοί επαγγελματίες, καλοί επαγγελματίες. Όλοι βέβαια πρέπει να είμαστε καλοί επαγγελματίες στη δουλειά μας, ανεξαρτήτως επαγγέλματος. Από τη δικιά μου πείρα βλέπω ότι. Δηλαδή εννοώ από την κίνησή μου στην πόλη της Αθήνας. Βλέπω και φαντάζομαι και σε άλλες πόλεις της Ελλάδας ότι έχει αρχίσει να αυξάνεται και ο αριθμός νέων ανθρώπων που ακολουθούν το επάγγελμα, που έχουν τελείως διαφορετική επαγγελματική νοοτροπία και έχουν και μεγαλύτερη εμπλοκή με την τεχνολογία. Είναι πιο ευχάριστοι, είναι αν θέλεις περισσότερο ομιλητικοί, ξέρουν κάποια ξένη γλώσσα, μπορεί να έχουν και ένα πτυχίο ενδεχομένως που δεν μπορούσαν να το αξιοποιήσουν και αναγκάστηκαν να ασχοληθούν με το επάγγελμα του ταξιτζή, ή πήραν το ταξί του πατέρα επειδή αυτοί δεν βρίσκουν δουλειά, κάπως έτσι. Κυριάκο, να σε ευχαριστήσω, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια, θα τα ξαναπούμε.